Φίλες και φίλοι, σας δίνεται σήμερα η δυνατότητα να αποκτήσετε την εκπληκτική, ασυναγώνιστη έξυπνη χύτρα σε μοναδική τιμή που δεν θα το πιστεύετε. Η έξυπνη χύτρα πουλιέται στην Ευρώπη μόνο σε μπουτίκ, στους ακριβότερους και πιο εμπορικούς δρόμους στην τιμή των 1.800 ευρώ. Εμείς σας τη φέρνουμε στην εκπληκτική τιμή των 5 ευρώ και 99 λεπτών. Η έξυπνη χύτρα θα σας λύσει τα χέρια στην κουζίνα, γιατί μαγειρεύει χωρίς φαγητό. Ναι, καλά ακούσατε, μαγειρεύει χωρίς φαγητό. Η έξυπνη χύτρα αντιμετωπίζει το βασικό πρόβλημα πολλών οικογενειών που δεν έχουν τι να φάνε. Τη βάζετε στη φωτιά, ανάβετε το μάτι και μαγειρεύει χωρίς να βάλετε τίποτα μέσα. Φίλες και φίλοι, η έξυπνη χύτρα σας εξασφαλίζει φαγητό ακόμη και όταν δεν έχετε φαγητό και πεινάτε. Τοποθετήστε στον πάτο της έξυπνης χύτρας μία στρώση βαμβάκι και αραδιάστε λίγες φακές. Βάλτε τη στον ήλιο, ποτίστε τη με νερό και σε 5 μόνο μέρες θα έχετε τη δική σας οδιά από υγιεινά όσπρια όπως μάθαμε στο δημοτικό. Καλή σας όρεξη! Η έξυπνη χύτρα επίσης μαγειρεύει ενώ εσείς κοιμάστε και σας προειδοποιεί όταν πρέπει να ανακατέψετε το φαΐ. Έτσι λοιπόν μπορείτε να κοιμάστε ξέγνιαστοι ενώ η έξυπνη χύτρα φροντίζει για σας. Η έξυπνη χύτρα θα σας λύσει τα... Θα την αγοράσεις? Όταν πληρωθούμε. Εγώ την αγόρασα. Πολύ καλή. Είναι έξυπνη όσο λένε. Διάνοια. Για πες. Είστε εκπαιδευτικός. Ανήκετε στη δημοτική αστυνομία. Κουραστήκατε από τις συνεχόμενες πορείες και την κινητικότητα. Ο θερμοσυσσωρευτικός πάτος της έξυπνης χύτρας απορροφά την κούραση από τα ταλαιπωρημένα σας πόδια, προσφέροντας ένα υπέροχο ποδόλουτρο. Ένα ακόμη πλεονέκτημα της έξυπνης χύτρας είναι ότι μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε ως προστατευτικό κράνος στις πορείες. Εγγυημένη προστασία από τα χτυπήματα των ματατζίδων. Την έχετε πάντα μαζί σας και τη φοράτε την κρίσιμη στιγμή. Φίλες και φίλοι, πάρτε τώρα τηλέφωνο και παραγγείλτε την έξυπνη χύτρα. Μη το σκέφτεστε, γιατί έχουν μείνει τα τελευταία 5.000 κομμάτια. Μαζί με την έξυπνη χύτρα θα πάρετε δώρο και το έξυπνο αντικολλητικό τηγάνι. Δεν κολλάει πουθενά. Επίσης, στο αντικολλητικό τηγάνι δεν κολλάει μπιφτέκι, φιλέτο, ομελέτα. Δεν κολλάει γρίπη, ηλαρά και μαγουλάδες. Οι 10 πρώτοι που θα τηλεφωνήσουν τώρα θα πάρουν δώρο μαζί με την έξυπνη χύτρα και το έξυπνο τηγάνι και τον έξυπνο τρίφτη. Ένας τρίφτης IQ πάνω από 180 τρίβει το τυρί με νοημοσύνη.